είναι. Και πριν μου λέει, τι θα κάνεις αύριο, θα βγεις ή δεν θα βγεις τελικά. Και λέω, το μαράκι μου είπε να βγούμε. Ναι, αγάπη μου, ναι! Μου το έκλεισε ρε μαλάκες, μου το έκλεισε ρε μαλάκες. Ρε μαλάκα, είσαι χαζός. Άκουσες τι είπε. Ρε, την πειράζω ρε. Και της έδωσα σε μήνυμα, ό,τι να είναι. Και πριν μου λέει, τι θα κάνεις αύριο, θα βγεις ή δεν θα βγεις τελικά. Και λέω, το μαράκι μου είπε να βγούμε. Μου λέει, ποιο μαράκι. Και λέω, από απέναντι. Τι σου είπε τώρα, τι σου είπε. Δεν κατάλαβα. Έλα μωρό μου. Σε πειράζει ο μαλάκας ο Κώστας. Άφησα ανοιχτό. Ο Κουτσομπόρης ο άλλος. Ναι, αγάπη μου, ναι! Έλα, τέλος πάντων. Μωρό, κλείσε γιατί μιλάω με τα παιδιά. Κλείσε γιατί μιλάω με τα παιδιά. Ψεύτης! Κλείσαμε. Εγκόμενος μιλάει. Κόπρα, τούρμπο την έκανα πάλι. Δεν μου Τι μίλαγε. σου είπε, τι σου είπε, τι σου είπε. Κουτσομπόρη, τι σου είπε. Με τη Μαρία μου λέει, εντάξει λέω ρε εσύ, ήταν στο Πύλινο εχθές και είπαμε ένα γεια. Εντάξει μου λέει, την κοίταγες εντάξει λέω, όμορφη είναι, αλλά όχι σαν εσένα, αλλά είναι καλύτερη. Έχει κολλάρα πες. Έτσι, τι λέτε μαλάκα μου λέει. Διαγράφω το κολοπέφυγο! Ένα κύλι χαρέ, ναι. Βάλε δάχτυλο στον κόλο και πέθανε. Βάλε δάχτυλο στον κόλο. Θα πάρω φορά, κάτσε.